Βεβαίως, να πάμε στον κύριο Δημητρίου, σας παρακαλώ πάρα πολύ, και αμέσως μετά θα δούμε το χρονικό πώς ξεκίνησε όλο αυτό. Κύριε Δημητρίου μου, καλημέρα σας. Καλή σας μέρα, κύριε Αγαπητού, και ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Εμείς ευχαριστούμε που ανταποκριθήκατε, κύριε Δημητρίου. Θα ήθελα λίγο να μας πείτε αν υπάρχει ένα έτοιμο σχέδιο για τους Κύπριους οι οποίοι βρίσκονται στην Ουκρανία, να δούμε αν ξέρουμε τον αριθμό, αν έχετε επικοινωνήσει μαζί τους, τι ακριβώς συμβαίνει. Εντάξει, τα σχέδια υπήρχαν από καιρό. Αυτή τη στιγμή είναι η ώρα να μπουν σε ισχύ. Mm. Το Υπουργείο Εξωτερικού από χθες το πρωί, από την έναρξη της εισβολής στην Ουκρανία, έχει προχωρήσει στην ενεργοποίηση του Κέντρου Διαχείρισης Κρίσεων του Υπουργείου Εξωτερικών, που ο σκοπός του είναι, σε συνεργασία με την Πρεσβεία της Κυπριακής Δημοκρατίας στο Κίεβο, να παράσχει προξενική βοήθεια στους Κύπριους οι οποίοι βρίσκονται αυτή τη στιγμή στην Ουκρανία. Βάσει πληροφοριών και βάσει προηγούμενης εργασίας που αφορούσε στην καταχώρηση των στοιχείων των Κυπρίων που βρίσκονται στην Ουκρανία στην πλατφόρμα Connect to CY, έχουμε στοιχεία για 20 Κύπριους που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στην Ουκρανία. Περίπου 20 Κύπριους και οι οποίοι είναι σε επαφή με την Πρεσβεία της Κυπριακής Δημοκρατίας στο Κίεβο και είμαστε έτοιμοι ανά πάσα στιγμή να διασφαλίσουμε τη μετακίνησή τους από τη χώρα με ασφάλεια. Πώς θα γίνει αυτό, κύριε Δημητρίου? Ξέρουμε ότι σίγουρα τα αεροδρόμια είναι κλειστά. Ξέρουμε ότι μόνο οδικώς μπορούν να γίνουν οι οποιοσδήποτε μετακινήσεις και από ό,τι μας μετέφερε και ο συνάδελφος, ο Αλέξης ο Κουβέλης, που βρίσκεται στη Μαριούπολη, δεν ξέρω βεβαίως που είναι οι Κύπροι, κλείνουν συνέχεια και δρόμοι, οι επικοινωνίες είναι δύσκολες. Αυτοί οι άνθρωποι αυτή τη στιγμή είναι ασφαλείς, βρίσκονται σε ασφαλή μέρη, και πώς θα καταφέρουμε να τους φέρουμε στην Κύπρο? Επειδή όντως πρόκειται για μια κατάσταση η οποία είναι πολύ δύσκολη λόγω της εισβολής που επικρατεί στη χώρα και υπάρχει μια δυστοκία, μια δυσκολία στις επικοινωνίες, έχουμε προβεί σε διευθετήσεις σε συνεργασία με την Πρεσβεία της Ελλάδος στο Κίεβο και οι Κύπροι που επιθυμούν θα μπορούν να εγκαταλείψουν τη χώρα, να μεταβούν σε πλησιέστερο ευρωπαϊκό έδαφος σε συνεργασία με την Πρεσβεία της Ελλάδος. Και αυτό ασφαλώς θα γίνει δια της χερσαίας οδού. Μάλιστα, ναι. Βλέπαμε και πριν ότι κάποιοι είναι έτοιμοι να μπουν στα λεωφορεία. Το θέμα είναι μέχρι πού μπορούν να φτάσουν, αλλά είσαστε σε επικοινωνία μαζί τους, μας λέτε. Σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Δημητρίου, να είστε καλά. Καλημέρα. Καλημέρα.